τηλέφωνο αυτός, πάρε το τηλέφωνο, λέει, και να βγει εδώ. Αυτή! Ναι, άνετα! Είσαι τόσο έξυπνος το τσουρέ. Είναι σάζω. Μαλάκα. Τι όρεξη μου. Ναι, σε πιάνει ναυτία! Εγώ και πριν 4 ώρα. Γιατί ήταν φίλοι. Όσο το ώρα με το Facebook. Απ' τη μία. Ωραία, κάψε. Πας και το λες σωστό το Ναι! Σωστά το λέω. γράφει κατά τη μία. Ναι, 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 ναι. Έπες πάνω σου. Μπράβο, Αλεξάνδρεφε! Μπράβο, Εθάνο! Ρε, τανιάρα! Τελικά ο Θάνος είναι από το σφήνες, εσύ δεν είσαι. Ρε, άσε! Μην πέσεις με κόλλο, θα Εδώ πονάς. πηδάς. Ρε! Ακούς τη γυναίκα σου! Μην πες με κόλλο! Πετάς! Πετάς! Γιώργο! Γιώργο, αγνοφαίνεσαι. Γιώργο! Δεν φαίνεσαι ρε μαλάκα! Ευχαρίστως. Πάμε! Μέσα στο τσαντάκι στο πρώτο τσάκι. Τότε τη βήμα. Άντε ρε! Ιδιώτη! Μπαρκούτα! Ρε φωνάσαι το ότι είναι ιδιώτης ρε, δεν μπορώ άλλο φωνάζω. Πολλά για το ξαδερφό της. Μπες μπροστά μου, να μην έχω. Πάμε! Μπαρκούτα ζωέ, έλα! Έλα ρε κότα! Μαλάκα. Σκάστε γιατί. Σκάστε πας και παιδεύεις. Άστο, μία φορές. Κότα! Έλα πίσω ρε βλάκα, έλα να πιούν καφέ.